Όνομα. Ουλρίκε. Επώνυμο. Μάινχοφ. Επάγγελμα. Δημοσιογράφος. Γένους. Θηλυκού. Ηλικία. 41 χρονών. Ναι, είμαι παντρεμένη. Έκανα 2 παιδιά με κεσαρική. Ναι, είμαστε χωρισμένοι με τον άντρα μου. Εθνικότητα. Γερμανίδα. Είμαι 4 χρόνια στη φυλακή, σε ένα μοντέρνο κάτεργο ενός σύγχρονου κράτους. Το έγκλημα. Συγκρούστηκα με την άρχουσα τάξη και τους νόμους της που τους έχει προστάτες της για να μπορεί να εκμεταλλεύεται και να κάνει κουμάντο σε όλα. Στα πάντα. Ακόμα και στο ίδιο το μυαλό μας, τις σκέψεις μας, τα λόγια μας, τα συναισθήματά μας, τη δουλειά μας, τον τρόπο που μας αρέσει να αγαπάμε ή να κάνουμε έρωτα. Ολόκληρη τη ζωή μας. Γι' αυτό με κλείσατε εδώ μέσα αφεντικά του κράτους δικαίου. Φυσικά όλοι είναι ίσοι απέναντι στους νόμους σας, εκτός αυτούς που δεν συμφωνούν με τα ιερά σας και τα όσια. Εσείς είστε οι που επιβιβάσατε τη γυναίκα. Ό,τι λοιπόν μου στερήσατε τόσα χρόνια σαν γυναίκα, μου το προσφέρετε τώρα. Ίση ποινή με τον άντρα. Τι ειρωνία. Σας ευχαριστώ. Με ανταμείψατε με το νόμισμα της πιο σκληρής φυλάκισης. Απομόνωση και κρύο, μέσα σε μια φυλακή νεκροταφείο, στην ποινή δηλαδή της εξόντωσης των αισθήσεών μου. Πόσο ευγενική έκφραση θα ήταν άλεγα ότι με θάψατε ζωντανή σε ένα σιωπηλό τάφο. Λευκό το κελί, η τύχη, λευκά τα κουφώματα, η πόρτα περασμένη με σμάλτο, για να μην πω και το αποχωρητήριο. Ο φωτισμός με νέον λευκός κι αυτός και αναμένες λάμπες μέρα νύχτα. Πότε επιτέλους είναι μέρα και πότε νύχτα. Πώς θα το μάθω. Απ' τη χαραμάδα του παράθυρου περνάει πάντα το ίδιο λευκό φως. Ψεύτικο κι αυτό. Σαν το παράθυρο που είναι ψεύτικο κι αυτό. Ίδια ψεύτικος και δόλιος ο χρόνος που με έχετε εδώ φυλακισμένη σε ένα λευκό ατελείωτο. Σιωπή. Παντού σιωπή. Απ' έξω ούτε φωνή, ούτε ήχος, ούτε θόρυβος. Στο διάδρομο δεν ακούγονται βήματα, ούτε πόρτες που ανοιγοκλίνουν. Τίποτα. Όλα σιωπηλά και κατάλευκα. Μια μεγάλη σιωπή και στο μυαλό μου λευκή κι αυτή σαν το ταβάνι. Κι η φωνή μου λευκή αν δοκιμάσω να φωνάξω. Λευκό το σάλιο καθώς στεγνώνει στα χείλη μου. Λευκή σιωπή στα άδεια μου μάτια, στο στομάχι, στην πρισμένη από την πείνα κοιλιά μου. Φιασμένη σαν Ιαπωνέζικο ψάρι δίκως τερίγια μες στη σιωπή του ανιδρίου. Έντονη επιθυμία για εμετό. Βλέπω το μυαλό μου σε αργή κινηματογραφική κίνηση να βγαίνει από το κρανίο μου, να νητεύει εδώ και εκεί, να κυλάει στο πάτωμα και να γίνεται ένα με το αιώνιο λευκό του κελιού μου. Νιώνω το κορμί μου σαν σκόνη όπως το απορριπαντικό για το πλυντήριο. Σκύβω και το μαζεύω. Προσπαθώ να το συναρμολογήσω. Διαλύομαι. Πρέπει να αντέξω. Να αντισταθώ. Δεν θα μπορέσετε να με τρελάνετε. Πρέπει να σκεφτώ. Να σκεφτώ. Να λοιπόν που σκέφτομαι. Σκέφτομαι εσάς που με έχετε κλεισμένη σε αυτόν τον εφιάλτη. Απ' το κρύσταλλο του ενιδρίου που με κλείσατε και με κοιτάζετε με ενδιαφέρον. Μείνατε άφωνοι. Τρέμετε από φόβο μήπως μπορέσω να αντισταθώ. Τρέμετε στη σκέψη μήπως οι άλλοι συντροφοί μου έρθουν και γκρεμίσουν αυτό το λευκό θάνατο που επινοήσατε. Πόσο γελίο αλήθεια να στερήσετε από μένα τα χρώματα και ξαναβάζετε τον ουθιασμένο και γκρίζο κόσμο σας με τα πιο φανταχτερά χρώματα για να μην μπορεί να δει κανείς τη σαπίλα που κρύβει. Για να υποχρεώνετε τον κόσμο να καταναλώνει μόνο και μόνο για το χρώμα, χρωματίστε με ωραίο κόκκινο το σιρόπι από τα βατόμουρα και τι πειράζει αν αυτό φέρνει καρκίνο, θα περιτύψω να είναι πορτοκαλί. Τα παιδιά σας πρέπει να τρώνε πολύ το πράσινο και το σταθερό κίτρινο, το βούτυρο και η μαρμελάδα πάντα με χρωματιστά δηλητήρια.
Ακόμα και τις γυναίκες σας τις βάψατε σαν καραγκιόζιδες. Εξαίσιο κόκκινο για τα μάγουλα, ανοιχτό γαλάζιο και βιολετή για τις βλεφαρίδες, ρούς για τα χείλια και σου για τα νύχια ό,τι χρώμα θα βάζω νου σου για να είναι σαν καρναβάλι. Χρυσαφή ασημή, πράσινο πορτοκαλί, μέχρι και σκούρο μπλε χρησιμοποιήσατε. Και τιμωρήσατε εμένα με τη σκληράδα του ανέκφραστου λευκού, γιατί το μυαλό μου δεν έχει ανάγκη από τον κατακλυσμό των διαφημίσεών σας για να σκεφτεί, αφού τα δικά του χρώματα ξεγυμνώνουν όλη σας την αθλειότητα. Όσο και αν δείχνετε σίγουροι, το κάνετε από δειλία και φόβο. Γι' αυτό είστε αντίσταχτοι και τρελοί. Γι' αυτό έχετε τόσο ανάγκη αυτό το φωτισμένο ρεζίλι, τις εντυπωσιακές βιτρίνες, τους διάφορους ήχους και θορύβους, το ραδιόφωνο και το μαγνητόφωνο ανοιχτά μέχρι τέρμα, που τα σέρνετε μαζί σας όπου πηγαίνετε, στα μαγαζιά, στο σπίτι, στο αυτοκίνητο, μέχρι και στα κρεβάτια σας για να ξυπνούν οι καυνομένες αισθήσεις σας την ώρα που κάνετε έρωτα. Με καταδικάσατε στη σιωπή, γιατί τη φοβάστε σαν τη χειρότερη τιμωρία. Σας έρχεται πανικός να μείνετε μόνοι, μόνοι με το μυαλό σας. Γιατί μόνο η σκέψη ότι αμφιβάλλετε για την ποιότητά του σας προκαλεί φρίκη και πανικό. Σκέφτεστε ότι δεν είναι ότι καλύτερο υπάρχει, μα ότι χειρότερο υπάρχει. Ένα μυαλό μελαγχολικό. Και με κλείσατε σε τούτο το ενιδρίο, γιατί... λοιπόν όχι, δεν συμφωνώ με τον τρόπο που ζείτε. Ούτε ζήλεψα που δεν είμαι σαν καμιά από τις γυναίκες σας θλιβερό καρναβάλι. Όχι, δεν θα ήθελα να είμαι μια τρυφερή ύπαρξη μετανάζια της και τα χαζοχαμόγελά της, που τα στόλιζε το τραπέζι σας σε κάποιο ρεστοράν πολυτελεία στο Σαββατόβραδο, σας συμπλήρω αναπόσπαστο σε αυτή τη φτιαχτή ατμόσφαιρα με το εξωτικό μενού και την τόσο ηλίθια και απαραίτητη διακριτική μουσική. Όχι, δεν θα μου άρεσε να είμαι υποχρεωμένη να παριστάνω την ελκυστική και θλιμμένη και συγχρόνως τη χαρούμενη και όλο εκπλήξεις, μετά την άμυα λιπεδούλα και ύστερα τη μητέρα και πουτάνα, ενώ συγχρόνως να ντρέπομαι ή να ευχαριστιέμαι με κάθε βρωμόλογο που θα ξεστομίζεται. Άννα, λοιπόν, ένας ελαφρός θόρυβος. Ανοίγει η πόρτα, μπαίνει ο δεσμοφύλακας. Με κοιτάζει. Δεν με βλέπει. Είναι σαν να μην υπάρχω. Σαν να έγινα διαφανής. Δεν λέει ούτε λέξη. Βγαίνει. Ξανακλίνει. Ξανάσιωπη. Κανένας δεν πρόκειται να ακούσει την κραυγή μου, ούτε κανένα παράπονό μου. Όλα θα γίνουν σιωπηλά, με τάκτ, για να μην χαλάσει ο μακάριος ύπνος των μακάριων κατοίκων αυτού του οργανωμένου κράτους. Κοιμήσου ήσυχα, καλωσορισμένα και αποχαυνωμένα κόσμο της Μεγάλης Γερμανίας, και εσείς από την υπόλοιπη Ευρώπη, όλοι οι ιδιώς σκεπτόμενοι, κοιμηθείτε ήσυχα σαν πεθαμένοι. Η κραυγή μου δεν θα σας ξυπνήσει. Δεν ξυπνούν ποτέ οι κάτοικοι ενός νεκροταφείου. Όσοι αγανακτήσουν θα ξεσηκωθούν, είμαι σίγουρη. Θα είναι εκείνοι που δουλεύουν ολημερείς. Εκείνοι που τους ακατεύεται σωματικά για να μην μπορούν να σκεφτούν. Όλοι οι μετανάστες, Τούρκοι, Ισπανοί, Έλληνες, Άραβες και όλοι οι εξαντλειωμένοι και προδομένοι της Ευρώπης και μαζί με αυτούς και οι γυναίκες που δέχτηκαν την καταπίεση, τον εξευτελισμό και την εκμετάλλευση. Όλες αυτές θα μάθουν γιατί με κρατάτε εδώ μέσα και γιατί το κράτος σας θέλει να με δολοφονήσει σαν μάγισσα του Μεσαίωνα. Για σας την εξουσία υπάρχουν ακόμα και σήμερα μάγισσες που πρέπει να καθυλώνονται μπροστά στους αργαλιούς, στις μηχανές, στις πρέσες, στις γραμμές παραγωγής, μέσα στο θόρυβο και τις διαταγές. Και γκάπα γκουπ, πρέσα, σφυρί, τρυπάνι, κινητήρας, καζάνια, φωνές και θόρυβος, θόρυβος. Φτάνει πια με τη σιωπή. Πρέσα, σφυρί, τρυπάνι, καζάνια, αέριο και θόρυβο. Το αέριο, βγαίνει αέριο, εμετός, αηθεία. Η αλυσίδα της παραγωγής έχει το δικό της ρυθμό. Δεν υπάρχει πια χρόνος, μόνο ρυθμός, ρυθμός. Σταματήστε τις μηχανές, ησυχία. Τι υπέροχο πράγμα η σιωπή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, δεσμοφύλακες, που μου χαρίσατε τούτη την απίθανη και σπάνια απόλαυση της σιωπής. Του απόλυτου. Ό,τι απόλαυση για όλες μου τις αισθήσεις. Τώρα
μοιάζει να βρίσκομαι στον παράδεισο. Θεσμοφύλακες, δικαστικοί, κομματάρχες, σας αγνώ όλους. Δεν θα μπορέσετε να με βγάλετε από εδώ μέσα τρελή, εκτός να με σκοτώσετε. Μα το μυαλό μου θα είναι καθαρό. Θα είμαι απόλυτα υγιής και όλοι θα ξέρουμε σιγουριά ότι εσείς είστε οι δολοφόνοι, μια κυβέρνηση, ένα κράτος δολοφόνων. Σας σκέφτομαι ήδη να προσπαθείτε να κρύψετε το πτώμα μου, να απαγορεύετε την είσοδο στους δικηγόρους μου. Όχι, την Ουλή και Μάιντχοφ δεν μπορείτε να τη δείτε. Ναι, ναι, κρεμάστηκε. Όχι, όχι, δεν θα είστε παρόν στην αυτοψία κανένας. Μόνο οι δικοί του κράτους, που έχουν ήδη έτοιμο το πόρισμα. Η Μάιντχοφ κρεμάστηκε. Όχι, δεν υπάρχουν ίχνη στραγγαλισμού στο λαιμό της, ούτε και ανωτικό χρώμα. Ναι, υπάρχουν μελανιές από κακώσεις σε όλο της το σώμα. Ανοίξτε χώρο, φύγετε, μην βλέπετε. Απαγορεύεται η λήψη φωτογραφιών. Απαγορεύεται κάθε άλλη ιατροδικαστική έκθεση. Απαγορεύεται να εξεταστεί το σώμα μου. Απαγορεύεται! Ναι, απαγορεύονται τα πάντα. Όμως ποτέ δεν θα μπορέσετε να απαγορεύσετε να γελάσουν ηρωνικά μπρος στις ηλίθιες φάτσες σας και τη μεγάλη βλακεία σας. Την αιώνια βλακεία που δέρνει κάθε δολοφόνο. Βαρύ σαν το βουνό είναι ο θάνατος. Εκατομμύρια χέρια γυναικών σηκώνουν αυτό το βουνό και τώρα θα δώσουν μια να τον κρεμίσουν μονάχες τους με ένα ανατριχιαστικό χαμόγελο.